Ας μαζευτεί ο κόσμος προς τα εδώ για να δει το θεατρικό. Χαίρετε, χαίρετε. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς ήρθατε στο Πάμε Πακέτο. Στα μαύρα χρόνια της γερμανικής κατοχής διαδραματίζεται η ιστορία του απόψινού μας πακέτου. Μια απονεμένη μάνα, η κυρία Ροζ που ψάχνει την κόρη της που απέκτησε με Γερμανό αξιωματικό. Η φτώχεια, η πείνα και μία αποδοχή του γεγονότος από τη μικρή κοινωνία του χωριού της την αναγκάζει να δώσει του ενός έτους κοριτσάκι της στο Γερμανό πατέρα. Για 1-2 χρόνια μέχρι να βρει δουλειά. Αλλά ο Γερμανός έγινε σαν τη Siemens και μη τον είδατε και μη τον απαντήσαμε το Χίτλερ τον Λεβέντη. Ελάτε κυρία Πουτανίδου μου, ελάτε, καθίστε. Ελάτε, μην τρεπείτε, σας παρακαλώ, καθίστε. Σας παρακαλώ, καθίστε. Μυρίζει και σκόρδο. Για πείτε μας, πώς έγινε τον επικίνδυνο. Με Γερμανό αξιωματικό Όχι, όχι, λέω πως μείνατε έγκυος όταν σας βίασε ο Γερμανός αξιωματικός. Βίασε με, γάμεσε. Τελικά πείτε μας, πώς μείνατε έγκυος. Το μικρόφωνο. Είναι, φτώχεια. Κάπως κάπου να γαμούν τα μάτια μου. Ας έπα πέσει βραδύ να πάω στο Τζανίκ να αγοράσω ελέας. Εκεί είδαμε έναν Γερμανό αξιωματικό και με λέει άλλ ψηλά τα χέρια. Αλλά έτσι μπορεί να έλεγε τα ελληνικά. Εγώ εφάρε να έλεγε άλλ ψηλά τα ποδάρια. Έντονη δουλεία. Μα καλά, μεγάλη δεν έχετε για τον εαυτό σας. Με την πρώτη μείνατε έγκυος. Εγώ κάθε βράδυ μου για ελέας πήγε. Και αυτός κάθε βράδυ σας φώναζε αλκ. Αναθεμάτωνα, ούτως δεν έξπαλε, εγώ έλεγα τον, σκύλε, αν ψηλά τα χέρια και τα τσαΐς. Φυσικά, ο άνθρωπος σας γνώρισε και δεν ήθελε να σας τρομάξει. Ρε, κάθε βράδυ ούτως και τον, ούτως στη Γερμανία τον, Κυρία Πουτανιδού, αλλιώς μας τα είπατε και τώρα άλλα μας λέτε. Εσείς πήγατε με όλο το Τρίτο Ράιχ που ξέρετε. Τελικά, από ποιο είναι το κοριτσάκι σας? Το αναλέωσαν και εγώ αυτό λέω. Αλλά ο Γερμανός όταν είδε το κορτσόκον είπε «Αούτον άμον το Χίτλερ εμένα μοιάζει». Άρα θα πέρα το μαζί μου στη Γερμανία. Εγώ πάει κατάλαβα, αλλά με έγκες. Ο άνθρωπος σας γνώρισε και δεν ήθελε να σας τρομάξει. Ήθελε να το γλιτώσει από την πείνα της κατοχής. Θα ήταν πονόψυχος φαίνεται. Εγώ από πονόψυχες είμαι. Άλλη ψηλά τα χέρια έλεγε, άλλη ψηλά τα ποδάρια. Θα μου πείτε ότι εξαιτίας σας φύγαν οι Γερμανοί και σας χρωστάνε ευγνωμοσύνη οι Έλληνες. Κορίτσι, μα ούτε το Τρίτο Ράις το λες. Μοναχέσα κρατήσατε. Πρώτη φορά ακούω τις ιστορίες, πρώτη φορά. Για πείτε μου όμως, το όνομα Ροζ δεν είναι ελληνικό. Ο νονός σας δεν ήταν Έλληνας. Έλληνας ήτανε. Το όνομά μου Κένρος. Το χωριό ο Ροσπούτσα ίζατε. Οι Γερμανοί και μπόρεσαν να λένε Ροζ και φώνεζε με Ροζ. Είχατε και αυτή ταυτότητα Ροζ. Και με τι θα έφταγα την ταυτότητα Ροζ, γιατί εμένα όλοι σκοτούντα. Αχ, Θεέ μου, ιστορία κι αυτή. Άλλα μου λέγατε όταν ήρθατε, άλλα τώρα. Οκ. Για πείτε μου όμως, εσείς τόσα χρόνια δεν προσπαθήσατε να βρείτε τη χαμένη κόρη σας, το χαμένο φίλο σας. Εσείς τώρα τι νομίζατε, τα καταφέραμε? Εσείς όλοι βρίσκετε θα βρείτε τον πα. Πολλές ελπίδες δίνετε στην εκπομπή μας, κυρία Πουτανίδου. Και όταν δεν τα καταφέρουμε, αισθανόμαστε διπλά άσχημα και απογοητεύουμε κάποιους. Και εν πάση περιπτώσει, εμείς βρήκαμε τον κύριο Κραντς Γαμούχτεν, ο οποίος ζει στο Μόναχο. Μόναχος, Όχι καλέ, στο Μόναχο της Γερμανίας. Φυγατέρα μέρε. Μαζί του είναι. Για πείτε μου τώρα, τι βάλετε στο πακέτο? Σιγούλα σκέρος. Σας παρακαλώ, πείτε μας. Μα πείτε μας τώρα. Σιγούλα σκέρος και έβαλα καφές άδες και λέγω. Κυρία Πουτανιδού. Ας πες κάτι ρομαντικό. Ρομαντικό, μπα, ξέρετε και από ρομάντζα.
Πουλί, εκείνα τα χρόνια, σαν καφουλαπές, σαν πάνω στο χορτάρκιλιο. Κατάλαβα. Ας δούμε μαζί το βίντεο πώς παρέδωσε ο Πέτρος το πακέτο. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Μετά από ένα μεγάλο ταξίδι στο Μόναχο της Γερμανίας, βρήκαμε τον κύριο Γαμούχτεν και την κόρη του. Ας μιλήσουμε με τον κύριο Γαμούχτεν και την κόρη του. Γεια σας, είστε ο κύριος Γαμούχτεν και αυτή είναι η κόρη σας. Ja, meine Tochter. Είμαστε από την εκπομπή Πάμε Πακέτο από την Ελλάδα. Πάμε πακέτο. Μ' αρέσει. Βίκυ, πολύ όμορφη κοπέλα. Θα μας κάνετε πολύ χαρούμενους εάν θα μπορούσατε να έρθετε στην εκπομπή μας στην Ελλάδα. Γεια, θα ήθελα πολύ. Αν μπορέσετε, θα έρθω. Θα έρθετε κι εσύ. Ναι. Ξέρετε ελληνικά. Πάπα με έλεγε μάνα σαν πόδια. Πρέπει να καλατσέψει τη λαλία του. Κυρία Πουτανίδου, γνώριζετε τον κύριο Γαμούχτεν ή σε λάθος άνθρωπο απευθυνθήκαμε? Ούτως είχε μαλλία. Κυρία Πουτανίδου, πρέπει να μας πείτε αν είναι αυτός. Για δείτε τον καλύτερα στο πρόσωπο. Ασαγκατσιάτ και γρικό να ελέπω ποιος είναι. Εγώ την καϊπανάτα να βλέπω. Τι λέτε κυρία Πουτανίδου, δηλαδή να πω τον άνθρωπο να κατεβάσει τα παντελόνια του να δείτε τη γαϊπανά του? Πουλί, εκείνα τα χρόνια, πώς είχαμε, πρόσωπα και βλέπαμε. Αχ, όμως ο Γαμούχτεν κάτω από τα αστέρια με πήγαινε. Και σας έδειχνε τα αστέρια? Όχι, την καϊπανά του, και έχουμε να βρω τη θυγατέρα. Άιντε πάλι, θα μου χαλάσετε την εκπομπή, Θεέ μου! Αχ, μόσεν, ούτως γέρασεν, έσπραιναν τα μαλλία. Τι θέλατε, νέος να έμενε? Μήπως θέλετε να δείτε και την κόρη του Τζουτζούκα σαν την κυρία Μανολίδου του Άντωνη Γεωργιάδη? Παρακαλώ τον Πέτρο να έρθει να μας πει αν τα καταφέραμε. Καλησπέρα σας κυρία Πουτανίδου. Δυσκολευτήκαμε πολύ να βρούμε τον κύριο Γαμούχτεν, αλλά τελικά τα καταφέραμε. Ο κύριος Γαμούχτεν δέχεται το πακέτο σας και είναι απόψε κοντά μας. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε Πέτρο. Μια στιγμή κυρία Πουτανίδου να πάνε να υποδεχτούν τον κύριο Γαμούχτεν. Μια στιγμή. Καλώς ήρθατε κύριε Γαμούχτεν. Τον τοίχο. Καλώς ήρθατε δεσποινής Γαμούχτεν. Καλώς ήρθατε στη δεύτερη πακέτο. Πατρίδα σας. Γνωρίζετε καθόλου ελληνικά? Κάτι ξέρω. Πάπα με έλεγε μάνα σε ποδιές. Πρέπει να μιλάς και συμποδιακά. Γεια, μάνα ατέρ, ποντιέτα, πρέπει να μιλάει. Έχετε δει καθόλου την εκπομπή μας? Γεια, πάει μάλλον, μια φορά. Ξέρετε δηλαδή τη διαδικασία? Διεύθυνση, κράτα το να το βγάλεις. Για πείτε μας, ποιος νομίζετε ότι σας έστειλε το πακέτο? Πάμε. Να ξέρω. Κάποιος Έλληνας συνεργαζόμασταν μαζί. Πάει ο νου σε κάποια φίλη από τα παλιά? Νάιν. Βλέπω τα ποντιακά τσακ που έχετε μιλάτε. Καλαμαριά, κατοχή, στρατόπεδο, τσαχούρια, γαρίδες, φαστέν. Ωραία. Εσείς κυρία Βαρεμένη, ποιος νομίζετε ότι είναι? Μανιούτα. Αχ, ψυχούλα μου, η μάνα είναι μάνα. Κύριε Γαμούχτεν, την κόρη σας την κάνετε με Ελληνίδα? Κατοχή, Χίτλερ, εγώ αγαπάει η Ελλάδα. Νίξ, μπουμ, μπουμ. Ναι, να θα μας σκύλε. Εμένα πήγαινε που κόπτε με Αλήθεια, δεν παντρευτήκατε ποτέ? Είχα την κόρη μου, ήθελα να τη μεγαλώσω. Και απ' εκεί ανέπαιραν καμία Γερμανίδα. Και εκεί θέλουν το κοριτσάκι, το θα μαγείρευε και θα τρώει. Το σκατόν θα έτρωγε. Αχ, την αγαπάτε, βλέπω την κόρη σας, την αγαπάτε. Και τώρα ανοίξτε το πακέτο να δείτε τι έχει μέσα.
γνωρίσετε. Αυτό, της Ρώσας στο βρακί. Της Ρώσας με το βρακί. Γιάτε στην οθόνη και πείτε μου τώρα, γνωρίζετε την κυρία? Δεν γνωρίζω τα κατσία της. Εγώ γυμνή θέλω να τη δω. Άντε πάλι γυμνή. Όλοι πάλι γυμνοί θέλουν να βγαίνουν σε αυτήν την εκπομπή. Μα σας παρακαλώ, θα ερχόταν η κυρία χωρίς ρούχα στην εκπομπή μας? Μισό λεπτό να ετοιμάσω την κυρία Πουτανίδου. Μισό λεπτό. Κυρία Πουτανίδου, βρήκαμε το φίλο σας. Τον αναγνωρίσατε? Η στιγμή, αγαπητοί τηλεθεατές, να διώξουμε τον τοίχο. Γιατί δώσετε το πατελάμι σου να δω την καϊπανά σου. Κυρία Πουτανίδου, σας παρακαλώ. Α, τώρα κλαίω. Και μετά κλάψτε κι εσείς. Δεν ήσουν εδώ και κανείς δεν ήταν να με πιάσει να τα χέρια. Σιγά, σιγά, κορίτσι μου, μη γαυγίζεις σαν μπουλντόκ. Κύριε Γαμούχτε, η κυρία Πουτανίδου είναι εδώ, κοντά σας, επιτέλους. Την είδατε μετά από τόσο καιρό. Το όνειρό σας εκπληρώθηκε. Και εσείς, κυρία Πουτανίδου, μετά από τόσα χρόνια χωρισμού, βρήκατε το χαμένο σας παιδί, που από ό,τι βλέπω είναι και πολύ χαμένο. Με ρώτα τον, αν ψηλά τα χέρια και τα τσαΐς. Όταν μας λένε άλλς, κυρία Πουτανίδου, στεκόμαστε όρθιοι. Κι εγώ καθόμουν. Δεν καθόσασταν, ξαπλώνατε, αλλά τέλος πάντων. Φιληθείτε, αγκαλιαστείτε μετά από τόσα χρόνια χωρισμού. Κυρίες και κύριοι, ένα πακέτο έφτασε στο τέλος. Μπράβο. Αυτό πώς κλείνει τώρα? Πώς θα το κλείσω εγώ τώρα αυτό? Με τη Σοφία σου. Το που βλέπω κιόλας, PowerPoint. Άστα θα το κάνει. Και τι έκανε μέχρι τότε? Ποιανού είναι αυτό? Της Σοφίας. Πάμε στη Σοφία, έλα. On off. On off, κάπου έχει.